Το Σωματείο Φύλων του Εθνολογικού Μουσείου Θράκης, συνεχίζοντας τον πετυχημένο θεσμό του πολιτιστικού καφενείου, διοργάνωσε την Παρασκευή συνάντηση με προσκεκλημένο για άλλη μια φορά τον κύριο Νίκο Λιγερό. Το θέμα που ανέπτυξε ο κύριος Λιγερός ήταν οι ανθρώπινες σχέσεις σε παγκόσμιο πλαίσιο. Εδώ είναι λίγο ιδιαίτερο το πλαίσιο, γιατί είμαστε μέσα στο μουσείο που είναι ένας ειδικός χώρος. Νομίζω ότι ήδη το μουσείο ασχολείται με το διαχρονικό στοιχείο και όχι μόνο το φαινόμενο της μόδας, γιατί εξφύσεως. Εδώ το θέμα είναι ότι οι άνθρωποι τους άγγιξε αυτή η θεματολογία μόνο όχι επειδή είναι διαφορετική, αλλά επειδή έχουν νιώσει τώρα μια ανάγκη σε σχέση με τα φαινόμενα που υπάρχουν, σε σχέση με την κρίση. Υπάρχει μια αναζήτηση ταυτότητας, δηλαδή τι σημαίνει να είμαι εγώ Θρακιώτης μέσα σε αυτό το πλαίσιο, τι σημαίνει να είμαι Έλληνας πιο γενικά. Και άρα αυτή η αναζήτηση τελικά επανερχόμαστε σε ένα φιλοσοφικό προβληματισμό, που είναι η ταυτότητα η ίδια του ανθρώπου και πώς καθορίζεται σε σχέση με τους άλλους ή αν μπορεί να καθορίσει μόνος. Το πολιτιστικό καφενείο έχει ως στόχο του να δώσει την ευκαιρία σε κάθε ενδιαφερόμενο, ασχέτως ηλικίας, μορφωτικού επίπεδου και επαγγελματικής ενασχόλησης, να διευρύνει τους ορίζοντες της σκέψης του. Η απόπειρα αυτή γίνεται μέσα από ισότιμο διάλογο με πανεπιστημιακούς, καθηγητές και άλλους διαπρεπείς στον χώρο τους επιστήμονες, καλλιτέχνες, δημιουργούς και διανοούμενους επί διαφόρων αντικειμένων. Νομίζω ότι είναι πολύ μεγάλη τιμή για άλλη μια φορά να έχουμε μια πολυσχηδή προσωπικότητα στο μουσείο, τον κύριο Λιγερό, ο οποίος θα μιλήσει για τις σχέσεις του ανθρώπου μέσα και τον άνθρωπο μέσα σε μια παγκοσμιοποιημένη κοινωνία. Ένα θέμα που έχει προκαλέσει και πολλές ανασφάλειες και αμφισβητήσεις σε εμάς για την ταυτότητά μας κτλ. Νομίζω ότι μας ενδιαφέρει και είναι και πολύ επίκαιρο με όλη αυτή την κατάσταση που βιώνουμε. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ για άλλη μια φορά και ευχαριστώ πολύ τον κόσμο που ανταποκρίνεται σε αυτόν τον θεσμό του πολιτιστικού καφενείου. Ο Νίκος Λιγερός είναι Έλληνας μαθηματικός, συγγραφέας, ποιητής και ζωγράφος, που κατέχει έναν από τους υψηλότερους δείκτες ευφυΐας IQ στην κλίμακα Stanford-Binet με 189 βαθμούς.